Καλημέρα από τη Γιάννουλη. Σήμερα είμαι πολύ ενθουσιασμένος γιατί είναι η Red Day. Και τι σημαίνει η Red Day για μας στην Keller Williams. Παγκοσμίως η εταιρεία σταματάει. Φανταστείτε 200.000 άτομα να προσφέρουν το χρόνο τους για να συνεισφέρουν πίσω στην κοινωνία. Τους ανθρώπους που μας υποστηρίζουν όλα τα χρόνια. Στην Keller Williams έχουμε μια κουλτούρα προσφοράς, η οποία βέβαια κατανέμεται μέσα στη διάρκεια μιας χρονιάς πολλές φορές. Νιώθουμε πολύ όμορφα να προσφέρουμε, να βοηθάμε, να δίνουμε πίσω στην κοινωνία αυτά που αυτή μας προσφέρει. Σήμερα είναι η Red Day τους, όπου κάνουν εργασίες σε διάφορα σχολεία και άλλα ιδρύματα της κοινότητάς τους. Σήμερα ήταν η σειρά μας. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί θα μας βάψουν το σχολείο, κάνουν το κηπάκι μας φέρανε λουλούδια. Πραγματικά για μας είναι μια πάρα πολύ αξιοσέβαστη δωρεά. Αυτή τη στιγμή λοιπόν είμαστε στο νηπιαγωγείο ειδικής αγωγής στην Γιάννουλη της Λάρισσας, όπου όλοι οι συνεργάτες της Keller Williams One δώσαν τον καλύτερό τους σε αυτό και είναι περήφανοι πάνω απ' όλα για την προσφορά τους. Red Day. Παγκόσμια ημέρα εθελοντικής δράσης σήμερα για την Keller Williams. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε την τοπική κοινωνία. Σήμερα ήρθαμε στο ειδικό νηπιαγωγείο στην Γιάννουλη. Είμαστε εδώ, ανανεώνουμε το χώρο, βάφουμε, καθαρίζουμε, φτιάχνουμε, ανανεώνουμε και βοηθάμε με τον εθελοντισμό να πάρει τα πάνω του αυτό το νηπιαγωγείο. Ευχόμαστε λοιπόν σε όλους τους πολίτες να μπορούν να συνδράμουν κάθε χρονιά στην προσπάθεια αυτή που κάνει η Keller Williams και ευχόμαστε του χρόνου πάλι κάποια δράση να αγκαλιαστεί και από τους συνεργάτες και από τους πολίτες, να μπορέσουμε να προσφέρουμε καλά ό,τι καλύτερο γίνεται. Σας ευχαριστούμε πολύ.